Τώρα τραβάω. Και κάνουμε vlog με τον Μάρκο. Δεύτερο. Πρώτο. Το άλλο δεν το έχεις κάνει μωρέ στο πρώτο βίντεο. Όχι. Ξέχασα. Συνέχεια. Τέλος πάντων, είμαστε εδώ στην άγρια φύση όπως βλέπετε. Άγρια φύση. Ο Μάρκος είναι εκεί. Δεν βλέπει σκοτάρια. Έτσι να κατουρίσω. Καλή είναι γιοντάρι μπορεί να υπάρχει. Εκεί είναι κάτι. Μισό να τους βρω να το. Άπικη είναι εκεί πέρα. Κανίβαλοι. Λοιπόν, και θα σας μιλήσουμε λίγο για το κανάλι. Έλα στην κάμερα. Είσαστε. Λοιπόν, όσο αφορά για το κανάλι μας, θα ανεβάζουμε βίντεο κάθε εβδομάδα. Minecraft προς το παρόν. Έχω τραβήξει μερικά campaign Battlefield 4 και βαριέμαι να τα ανεβάσω, ναι. Τέλεια. Χωρίς εσένα, γιατί δεν έχεις Battlefield 4. Δεν με νοιάζει. Είμαι από το πόνο. Θα κάνουμε GT San Andreas, Hexit και... δεν θέλω να βγούμε εδώ. Και LOL. Έχεις LOL? Ναι, έχω Ωραία. LOL. Έχει Είσαι LOL. τυχερός. Είμαι τυχερός. Βασικά είμαι άτυχος γιατί θέλω να κάνω βίντεο χωρίς τον Μάρκο. Ναι, έτσι. Ναι, YOLO. Ενώ τώρα που έχει και ο Μάρκος games αρκετά στο PC του, θα παίξουμε. Λοιπόν, ας μιλήσουμε για την καθημερινότητά του. Πώς ήταν η μέρα σου, μίλα. Οκ, ξύπνησα. Έφαγα πρωινό. Γιατί είσαι μαλάκας και δεν μπορείς να πεις σαν όλους τους άλλους καλά. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το vlog για σήμερα. Κουρεύτηκα, μισό. Δεν ξέρω αν το βλέπετε, έκανα μου εικόνα. Bye bye.